Σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με το Time Series Forecasting. Εδώ μας δίνονται δεδομένα από τα 4 τελευταία χρόνια μιας εταιρείας που πουλάει υπηρεσίες. Εδώ οι πωλήσεις είναι σε χιλιάδες, που σημαίνει ότι τον πρώτο χρόνο, το πρώτο quarter έκανε 4.600 πωλήσεις. Το τρίτο χρόνο, το τρίτο quarter έκανε 7.500 πωλήσεις και το καθεξής. Εδώ αυτό που μας δίνει είναι να προβλέψουμε τι θα γίνει το επόμενο έτος, δηλαδή Year 5. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς εδώ γενικά? Όταν βλέπουμε τέτοιου είδους δεδομένα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να κάνουμε ένα insert και να βάλουμε εδώ πέρα κωδικοποιήσεις όσον αφορά το χρόνο. Δηλαδή, εδώ κανονικά έχουμε Year 1, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, Year 2, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Αλλά πρακτικά εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε ουσιαστικά το στοιχείο 10. Το στοιχείο 11, το στοιχείο 12, το στοιχείο 13, 14 κλπ. Τώρα αυτά δεν βγάζουν και πολύ νόημα, αλλά θα βγάλουν λίγο πιο μετά. Πάντως χρειαζόμαστε εδώ να έχουμε στην αρχή μία κωδικοποίηση του στοιχείου. Τώρα, πριν προχωρήσουμε να κάνουμε το forecasting, θέλω να δούμε λίγο την υφιστάμενη κατάσταση. Δηλαδή πώς πάνε οι πωλήσεις μας. Οπότε μπορούμε να έρθουμε εδώ πέρα να κάνουμε ένα insert, να βάλουμε ένα γράφημα, ας βάλουμε line με διάφορα, με markers. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε select data type εδώ πέρα και να κάνουμε edit και να βάλουμε για χ άξονα αυτά εδώ τα στοιχεία για να φαίνονται πιο σωστά. Ωραία. Οπότε τώρα πρακτικά βλέπουμε όλα τα στοιχεία εδώ και τους χρόνους. Και αυτό που θα παρατηρήσουμε είναι ότι έχουμε αυτό που λέμε seasonality. Δηλαδή, ξεκινάμε κάπου στη μέση, το πρώτο quarter, πέφτουμε και στα δύο επόμενα ανεβαίνουμε. Αυτός ήταν ο πρώτος χρόνος. Ο δεύτερος χρόνος ξεκινάμε κάπου στη μέση, πέφτουμε και μετά ξανανεβαίνουμε. Και το καθεξής. Άρα εδώ έχουμε μία επανάληψη ή αλλιώς seasonality. Τώρα, αυτό που πρέπει να κάνουμε σε πρώτη φάση είναι να κάνουμε τη διαδικασία που ονομάζεται smoothing, δηλαδή να βγάλουμε εκτός το seasonality που υπάρχει και το irregularity, αν έχουμε δηλαδή άκρα. Πώς το κάνουμε αυτό? Η διαδικασία για να το κάνουμε αυτή ονομάζεται moving average και ουσιαστικά τι θα κάνουμε εδώ πέρα? Θα βρούμε τα μέσα. Εδώ ας πούμε θα το βάλουμε σε αυτό εδώ το πουλί. Άρα moving average, αφού έχουμε quarters και είναι 4, έτσι, 4 τρίμηνα ουσιαστικά. Αυτό που θα κάνουμε εδώ πέρα είναι να βάλουμε εδώ το average ανά 4. Άρα πρακτικά τώρα κανονικά για τον πρώτο χρόνο έχουμε 4 στοιχεία, έτσι. Που σημαίνει ότι το average, αν ήθελα να το βάλω σε αυτήν εδώ τη στήλη, θα έπρεπε να το βάλω στο 2,5, δηλαδή ανάμεσα στο 2 και στο 3. Προφανώς εδώ δεν μπορώ να βάλω ένα κελί στο ενδιάμεσο, αναγκαστικά θα το βάλω είτε στο 2 είτε στο 3. Okay. Αυτό είναι πρόβλημα όταν έχουμε ζυγούς αριθμούς, δηλαδή εδώ που είναι 4 τα στοιχεία μας και θέλουμε να τα κάνουμε και να τα βάλουμε average στο επόμενο line, βλέπουμε ότι δεν μπορούμε. Αν ήταν 3, προφανώς θα τα βάζα. Αν ήταν δηλαδή αυτά τα 3, αν κάναμε τετράμινα, ας πούμε, έτσι, το average θα ήταν εδώ και θα ήμασταν χαρούμενοι. Γιατί θα αντιπροσώπευε αυτά τα 3. Τώρα δεν είναι, οπότε θα δούμε τι θα κάνουμε. Σε κάθε περίπτωση, έκανα σκόπιμα ζυγούς αριθμούς εδώ για να δούμε τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Οπότε, ας πούμε ότι θα το βάλουμε εδώ. Okay. Άρα πρακτικά εδώ θα πρέπει να γράψουμε τη φόρμουλα average και να πάρουμε ουσιαστικά αυτά εδώ τα 4. Ωραία. Και αντίστοιχα αυτό να το σύρουμε έως κάτω. Τώρα το σημαντικό εδώ είναι να δούμε ότι τα καλύπτουμε όλα. Δηλαδή αυτό καλύπτει αυτά, αυτό καλύπτει αυτά, αυτό καλύπτει αυτά και αυτό εδώ καλύπτει πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν. Δηλαδή καλύπτει και ένα κελί που δεν υπάρχει. Άρα αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε. Όπως είπα λοιπόν τώρα, κανονικά αυτός ο αριθμός που αντιπροσωπεύει πρακτικά αυτά εδώ τα 4 έπρεπε να είναι εδώ, στο 2,5, ανάμεσα σε αυτά τα δύο κελιά, στο 2 και στο 3. Οπότε τι θα κάνουμε?
Θα κάνουμε μια δεύτερη διαδικασία που ουσιαστικά θα κάνουμε centering. Άρα εδώ θα βάλουμε το center moving average, ανά 4 πάλι. Τώρα, εδώ τι θα κάνουμε τώρα, πώς θα τα συγκεντρώσουμε. Αν δούμε λοιπόν λίγο ξανά εδώ, αυτά είναι τα 4 και αυτά εδώ είναι αυτά τα 4. Άρα πρακτικά αυτά τα δύο έχουν αυτά εδώ τα στοιχεία. Η μέση τους είναι αυτό εδώ το κελί. Τώρα δηλαδή που έχουμε 5 πρακτικά που αντιπροσωπεύονται από αυτά τα δύο, η μέση τους είναι εδώ. Άρα ό,τι φτιάξουμε εδώ θα είναι αντιπροσωπευτικό αυτών εδώ των δειγμάτων ακριβώς. Οπότε έχουμε average αυτών των δύο και αντίστοιχα το φέρνουμε ως κάτω και προφανώς αυτό εδώ το τελευταίο θα το βγάλουμε. Παρόλα αυτά όμως τώρα αυτός εδώ ο αριθμός είναι αντιπροσωπευτικός αυτών εδώ των δειγμάτων. Έτσι και είναι ακριβώς στη μέση. Όπως αντίστοιχα των 5 επόμενων δειγμάτων και είναι στη μέση. Και λοιπά. Άρα εδώ τώρα έχουμε ουσιαστικά το αντιπροσωπευτικό average στις σωστές θέσεις και πάμε να δούμε τι βγάζει αυτό. Άρα ουσιαστικά σε αυτό εδώ το γράφημα αυτό που θα κάνουμε είναι να κάνουμε ένα add, να βάλουμε για series name αυτό εδώ και τα δεδομένα. Αν διαλέξω μόνο τα δεδομένα, τότε το πρώτο στοιχείο, το 5,4, θα ξεκινήσει από το year 1, quarter 1, που δεν είναι σωστό, έτσι. Γιατί τα δεδομένα μου πρακτικά ξεκινάνε από το quarter 3. Άρα για να μην έχουμε λάθος διάγραμμα, θα πρέπει να πάρουμε αναγκαστικά όλα τα δεδομένα, έτσι, και τα 16 δηλαδή. Και ουσιαστικά εδώ βγαίνει μια γραμμή που είναι το smoothing και είναι ένα αντιπροσωπευτικό παράδειγμα των πωλήσεων, όπως είπαμε, βγάζοντας το seasonality και το irregularity. Τώρα λοιπόν που έχουμε το baseline, που είναι πρακτικά αυτή η πορτοκαλί γραμμή, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να δούμε πόσο seasonality και irregularity έχουμε σε ποσοστό. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Πρακτικά αυτό είναι η διαίρεση του ψ, που για μας ψ στην εξίσωση τι είναι? Τα sales, έτσι, οι πωλήσεις, δια το CMA. Αυτό εδώ θα μας βγάλει λοιπόν το ποσοστό. Άρα εδώ τι κάνουμε? Εδώ ουσιαστικά έχουμε το sales δια το CMA και αντίστοιχα εδώ το κάνουμε για όλα και εδώ τώρα καλό είναι να μειώσουμε μερικά μηδενικά. Ωραία, το βάλουμε και στο κέντρο. Άρα εδώ τι μαθαίνουμε πλέον? Για παράδειγμα, ας πάμε εδώ ας πούμε, μας λέει ότι year 1, third quarter, είχαμε, άρα να πάμε λίγο και εδώ, είναι εδώ, άρα εδώ είναι που ξεκινάμε πρακτικά, έτσι. Το baseline μας είναι πιο κάτω, αυτό που μας λέει ότι είχαμε seasonality και irregularity 12%, έτσι, είναι 1,12, άρα 12% παραπάνω. Και όντως έτσι είναι, είχαμε ένα πικ εδώ πέρα. Πάμε σε ένα αρνητικό, π.χ. εδώ. Εδώ ας πούμε στο year 3 quarter 2, έτσι, άρα year 3 quarter 2, είμαστε εδώ. Προφανώς είμαστε κάτω από το baseline, έτσι. Γι' αυτό το λόγο και εδώ έχουμε 83, άρα 17% seasonality και irregularity που επηρεάζουν αρνητικά. Έτσι. Άρα εδώ μπορούμε να δούμε λοιπόν πόσο επηρεάζει το S και το I που αντιπροσωπεύουν ουσιαστικά το seasonality και regularity. Τώρα, αφού εδώ έχουμε ουσιαστικά το S και το I, αυτό που θέλουμε να κάνουμε για να συνεχίσουμε να λύνουμε το πρόβλημα είναι να διαχωρίσουμε το S από το I. Άρα πρακτικά να φτιάξουμε εδώ σκέτο το S. Έτσι, να έχουμε σκέτο δηλαδή το seasonality εδώ. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Αυτό που μπορούμε να κάνουμε πρακτικά είναι να πάμε να το υπολογίσουμε κάπου. Μπορούμε να το υπολογίσουμε εδώ ας πούμε. Άρα θα γράψω quarter και έχουμε 4 quarter. Ωραία. Και εδώ ουσιαστικά θα έχουμε το S, το seasonality. Οπότε το κάνουμε και ένα center εδώ.
Και προφανώς θα είναι το average όλων των seasonality του quarter 1 που εδώ δεν έχουμε στον πρώτο χρόνο υπολογισμένο. Έχουμε εδώ, έχουμε εδώ και έχουμε εδώ. Αντίστοιχα, όπως καταλαβαίνουμε, θα κάνουμε το ίδιο και εδώ. Average θα κάνω για το δεύτερο, που εδώ ούτε εδώ έχουμε. Άρα έχουμε μόνο εδώ, έχουμε εδώ και έχουμε εδώ. Θα κάνουμε για τον τρίτο χρόνο. Άρα εδώ έχουμε και εδώ. Στον πρώτο χρόνο έχουμε και εδώ, έχουμε και εδώ, εδώ δεν έχουμε. Και τέλος θα έχουμε για το τέταρτο quarter, έχουμε εδώ, έχουμε εδώ, έχουμε εδώ και δεν έχουμε στο τέλος. Οπότε τώρα μπορούμε να έχουμε εδώ 1,86, 1,1, 1,13. Θα το πάρω copy paste και να τα βάλω. Άρα τώρα εδώ έχουμε απομονώσει το seasonality και βλέπουμε πόσο επηρεάζει την κάθε μία από τις πωλήσεις μας ανάλογα με το quarter. Τώρα θα ρωτήσει κάποιος γιατί μας ενδιαφέρει να απομονώσουμε αυτούς τους παράγοντες. Πρακτικά εδώ έτσι η εξίσωσή μας ποια είναι? Είναι οι πωλήσεις στο ψ, το οποίο είναι ίσον με το seasonality επί το irregularity επί το threat component, το οποίο threat component δεν έχουμε μιλήσει ακόμα, αλλά προς το παρόν από την εξίσωση που ψάχνουμε έχουμε το ψ και έχουμε το s. Τώρα, αφού έχουμε βγάλει και το seasonality, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε από τα original data, δηλαδή τα sales, το seasonality. Άρα ουσιαστικά τι να έχουμε το ψ δια s ή decisionalized data, να το πούμε αλλιώς θα είναι αυτό εδώ πέρα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Πολύ απλό προφανώς, θα διαιρέσουμε αυτό εδώ με αυτό εδώ, έτσι. Και θα το σύρουμε μέχρι κάτω, θα βγάλουμε και μερικά μηδενικά. Τέλεια, θα βάλουμε ένα ακόμα βασικά, ωραία. Άρα εδώ τι έχουμε κάνει πλέον? Έχουμε βγάλει από τα original data, που ήταν αυτά, οι πωλήσεις, έχουμε βγάλει το seasonality, έτσι, άρα πιο καθαρά data έχουμε πλέον. Το μόνο που έμεινε για να κάνουμε τις προβλέψεις μας είναι να βγάλουμε και το T, το trend component. Για να το κάνουμε αυτό θα κάνουμε ένα SLR model, άρα θα κάνουμε Simple Linear Regression Analysis βάσει αυτού εδώ και προφανώς του TAF. Οπότε, πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πάμε Insert, Data, Data Analysis, Regression, η έξοδος μας είναι αυτή, το χ μας είναι αυτό και το αποτέλεσμα το θέλω εδώ, όχι, να το βάλουμε κάπου λίγο πιο κάτω ή βασικά ας το βάλουμε εδώ που δεν μας επηρεάζει σε κάτι και εδώ βλέπουμε ότι τα π είναι ok και αυτά που μας ενδιαφέρουν coefficient είναι αυτά εδώ και πρακτικά τώρα πώς βγάζουμε το t? Το t μου θα είναι ίσον με αυτό συν αυτό επί αυτό και αντίστοιχα θα βγάλουμε και μερικά μηδενικά και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι για αρχή να τα πάρουμε αυτά από εδώ και εν συνεχεία να βάλουμε εδώ το forecast
το οποίο θα είναι πρακτικά το S επί το TAF για όλα. Ωραία. Και τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι την πρόβλεψή μας. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε, θα πάρω αυτά από εδώ, θα βάλω αυτά από εδώ. Οπότε αυτό κάνουμε και το forecast. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε αυτά, φέρουμε εδώ, πάρουμε αυτά, να τα φέρουμε εδώ, πάρουμε αυτό για να το κάνουμε year 5, να πάρουμε και αυτό εδώ, να συνεχίσουμε αυτό και τώρα να σύρουμε αυτό, το βάλουμε αυτό εδώ πέρα σε ένα κουτί, το κάνουμε και με ένα άλλο χρώμα. Άρα εδώ ουσιαστικά αυτό εδώ το σημείο είναι αυτό που μας ζητήθηκε να λύσουμε. Δηλαδή να κάνουμε τις προβλέψεις για το επόμενο έτος στις πωλήσεις. Άρα το πρώτο quarter θα έχουμε 7.150 πωλήσεις, 6.600 το δεύτερο, γιατί περιμένουμε μια πτώση, 8.700 και 9.030 πωλήσεις το τέταρτο quarter του πέμπτου έτους. Οπότε αυτό ήταν το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε, έως το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά.